Λοιπόν, πάμε να κουτρουλούμε τα καλύτερα. Γεια σου, Βάνα. Καλημέρα. Είσαι σε απόσταση ασφαλείας. Ναι. Μπράβο σου, Βάνα. Δεν έχει γρήπη. Μόνο στους ανθρώπους. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με Καρντάσιαν, Βάνα. Λοιπόν, πριν από αυτό όμως, ενώ βλέπετε αυτή την εικόνα, θα σας πω δύο στοιχεία για τη Ζιμπάμπουε. Εκτός από την πολιτική κρίση που έχουμε, 93% του πληθυσμού κάτω από το όριο της φτώχειας ζει. Πληθωρισμός 348%. Και την ίδια ώρα, ενώ η χώρα ζει όλα αυτά τα πράγματα, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, η πλούσια νεολαία, η ελίτ της χώρας, τα παιδιά, τα πλουσιόπαιδα του Μουγκάμπε, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης δεν πάβουν να φωτογραφίζονται και να επιδεικνύουν τη χλειδί μέσα στην οποία ζουν. Εδώ βλέπουμε μία από τις αδερφές Καρντάσιαν της Ζιμπάμπουε, όπως είναι γνωστές, η Βανέσα Τσιρόγκα. Είναι κόρη μεγαλομεσίτη και βουλευτή του Ζιμπάμπουε, του Μουγκάμπε, συγγνώμη, του απερχόμενου Προέδρου. Φωτογραφίζεται εδώ, βλέπουμε, σε πολυτελές γιότ και στην επόμενη εικόνα. Παράλληλη πραγματικότητα. Έχει τα προβλήματά της, θα την δούμε πάλι μέσα σε μία πολυτελή μπανιέρα. Και στη συνέχεια θα δούμε πώς η αδερφή της στο Facebook ανεβάζει μία ασημή Rolls Royce. Αυτά είναι ποστάρισματα των τελευταίων ημερών, έτσι. Ναι. Πάμε να δούμε τι κάνει ο γιος του Ρόμπερτ Μουγκάμπε, ο Τζούνιορ. Εδώ βλέπουμε μια εκδοχή του Batmobile, του οχήματος του Batman, με το οποίο εμφανίστηκε το Σεπτέμβριο στο Πανεπιστήμιο στο Ντουμπάι, όπου σπουδάζει αρχιτεκτονική. Εδώ φοράει, πριν από μερικές ημέρες, έριξε πάνω στο ρολόι του ένα Rolex, παρακαλώ πολύ, μία σαμπάνια. Και ανεβάζει και σχολιάζει στο Instagram: έχω 60.000 στον καρπό μου όταν ο μπαμπάς μου μπορεί, λέει, να κυβερνήσει ολόκληρη τη χώρα. Α, καλά. Έχουν σφίξει τελείως. Ελάτε να δούμε τον Ρόμπερτ Μουγκάμπε Τζούνιορ εδώ να φωτογραφίζεται. Είναι αριστερά ο νεαρός. Φωτογραφίζεται με τους φίλους του και στην επόμενη φωτογραφία. Επίσης με ένα... Το βλέπεις, καλοβαλμένο. Και ελάτε να δούμε και τα παπούτσια του. Το παπουτσάκι είναι όλα τα λεφτά, δεν το προσέξατε. Μας ενημερώνει ότι είναι από αλιγάτορα. Αυτά εδώ. Τον σκότωσε ο ίδιος. Και κοστίζει 14.000 ευρώ. Πάμε να γνωρίσουμε τον Σίδνεϊ Χιμπάρα Τζούνιορ εδώ πέρα. Είναι ένας εκ των γιος πλουσιωτέρων επιχειρηματιών του καθεστώτος Μουγκάμπε, με τον οποίο, ο οποίος του έδινε κάποια αμφιλεγόμενα, θα λέγαμε, κρατικά συμβόλαια με εταιρείες και τον ευνόησε επιχειρηματικά. Ο γιος λοιπόν διάγει και αυτός πολυτελή βίο. Και ελάτε να κλείσουμε με τον Βίκνελ Τσιβάγιο. Είναι ένας νεαρός επιχειρηματίας, ο οποίος και αυτός έχει θεάθει πολλές φορές με μέλη της προεδρικής οικογένειας. Και ελάτε να κλείσουμε με το επόμενο σπόρο αυτοκίνητο, πάλι του ίδιου επιχειρηματία, σε πλήρη αντίστοιξη όμως με τις παραγκουπόλεις της Ζιμπάμπουε. Έτσι ακριβώς. Η παράλληλη πραγματικότητα. Κλείνοντας, μόνο να σας πω ότι αύριο ορκίζεται ο νέος πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος, ο οποίος βρισκόταν στην εξορία, ο οποίος, όπως ισχυρίζεται, είχε απειλήσει να τον δηλητηριάσει η κυρία Μουγκάμπε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βάνα Κουτρουλού, με αυτή την παράλληλη πραγματικότητα.